Ήρθαμε ως εκπρόσωποι της Ρυθμιστικής Αρχής Αποβλήτων Ενέργειας και Υδάτων εδώ στον ΕΣΔΑΚ να συζητήσουμε καταρχήν για τις προϋποθέσεις πιστοποίησης του φορέα με βάση και τις αρμοδιότητες που έχει αναλάβει τώρα η ΡΑΕΗ, και αυτό είναι φυσικά πάρα πολύ σημαντικό, διότι μέσω της πιστοποίησης θα μπορέσει ο φορέας, ο ΕΣΔΑΚ, να ενδυναμώσει ακόμα περισσότερο τη δομή του και να ανεβάσει και το επίπεδο λειτουργίας του. Συζητήσαμε λοιπόν και λεπτομέρειες προκειμένου το γρηγορότερο δυνατόν να προχωρήσουμε επιτυχώς στην πιστοποίηση αυτή. Και αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι εμείς βλέπουμε ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια στενή συνεργασία με τον ΦΟΘΣΑΜ, με τον πρόεδρο και δήμαρχο και όλα τα στελέχη, και γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ και θα συνεχιστεί αυτή η συνεργασία. Είχαμε τη χαρά να υποδεχθούμε σήμερα εδώ στα γραφεία του ΕΣΔΑΚ τον πρόεδρο της Ρυθμιστικής Αρχής, τον καθηγητή κύριο Αραβώση. Είχαμε μια πολύ γόνιμη συνάντηση στην βάση των παρατηρήσεων που κατέληξαν και σε συγκεκριμένες κατευθύνσεις, έτσι ώστε ο ΕΣΔΑΚ να πιστοποιηθεί, και όπως ακριβώς είπε ο πρόεδρος, αυτή η πιστοποίηση έχει έναν ουσιαστικό χαρακτήρα. Δεν είναι δηλαδή μόνο ένα τυπικό χαρακτηριστικό, ταυτοχρόνως ενδυναμώνει τον οργανισμό και του δίνει και θέτει καλύτερες προϋποθέσεις και για την χρηματοδότηση και την πραγματοποίηση των έργων τα οποία έχουν προγραμματιστεί ή προγραμματίζονται, και ορισμένα βεβαίως βρίσκονται και σε εξέλιξη. Η συνάντηση αυτή καταλήγει και σε έναν οδικό χάρτη αρκετά συγκεκριμένο για την πιστοποίηση του ΕΣΔΑΚ, και αυτή η συζήτηση γίνεται σε ένα πεδίο το οποίο βεβαίως είναι δυναμικό, διότι και το θεσμικό πλαίσιο μεταβάλλεται και ο ίδιος ο δικός μας ΦΟΣΔΑ, δηλαδή ο ΕΣΔΑΚ, βρίσκεται σε μια διαδικασία συγχώνευσης με άλλους ΦΟΣΔΑ. Όμως αυτή η πολυπλοκότητα είναι διαχειρίσιμη και γίνεται πιο διαχειρίσιμη με την πολύ καλή συνεργασία την οποία έχουμε εγκαινιάσει με την Ρυθμιστική Αρχή, και θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο, τον καθηγητή Αραβώση, και τους συνεργάτες του για το πολύ καλό, βοηθητικό και πρακτικό πνεύμα με το οποίο προσέρχονται σε αυτές τις συναντήσεις και δημιουργούν ένα περιβάλλον μέσα στο οποίο μπορούμε, είμαι βέβαιος, να επιχειρήσουμε πολύ καλύτερα στο μέλλον.